Δεύτερη σεζόν, επιτέλους, απίστευτο. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Είμαι υπερευτυχισμένος, δεν ξέρω αν φαίνεται. Δεν το πιστεύω, δεν πίστευα ποτέ ότι θα έρθει αυτή τη στιγμή. Μετά από 3.522 χρόνια. Το Μια Ζαριά είναι ένας κωμικός αυτοσχεδιασμός βασισμένος σε επιτραπέζιο παιχνίδι φαντασίας. Είμαι ο Ζήσης, παίζω τον Άσταροθ Πανταζή. Είμαι η Γεια σου Καλινότσες. Είμαι ο Πανφνούτιος Υποφαές και επέστρεψα με τον Τράγκο, τον αγαπημένο μου χαρακτήρα. Εγώ είμαι ο αφηγητής, που σημαίνει ότι υποδίωμαι όλα τα υπόλοιπα πλάσματα του κόσμου που μπορεί να συναντήσουν. Σε αυτό το παιχνίδι, λοιπόν, σε αυτό το φανταστικό κόσμο, όταν επιχειρούμε κάτι δύσκολο, ρίχνουμε ένα 20πλευρο ζάρι, δηλαδή ένα ζάρι με 20 πλευρές. Το 20πλευρο λειτουργεί πολύ απλά. Αν φέρεις 20 όταν θα ρίξεις το ζάρι, μπορείς να κάνεις τα πάντα. Αν φέρεις άσο όταν θα ρίξεις το ζάρι, καλύτερα να μην φέρνεις άσο. Είναι ό,τι χειρότερο. Έχουμε μαζί μας τη Walt! Ευχαριστούμε! Η οποία σου φέρνει από αγαπημένες γεύσεις μέχρι δώρα και σούπερ μάρκετ. Ολόκληρα. Πάρτα. Ναι, γεια σας. Σόνια της εβδομάδας. Να πω ότι, παιδιά, όση ώρα βλέπετε το επεισόδιο, μπορείτε με κωδικό ZARYA6 να παραγγείλετε να φάτε φαγητούμπες από Walt και για τις πρώτες πόσες 3 παραγγελίες έχει συνολική έκπτωση 6 ευρώ. Η δεύτερη σεζόν ανεβαίνει μέσα από το miazarya.gr και κάντε μας follow, subscribe στο κανάλι του Nerdula, στο Facebook, στο Instagram, TikTok της Ζαριάς. Αρχικά έχουμε διαγωνισμό στο Insta και έχουμε giveaway του πρώτου επεισοδίου που είναι 2 t-shirt σε 2 τυχερούς. Από ένα ο καθένας, έτσι. Και υπογεγραμμένα, υπογεγραμμένα από όλα μας. Εγώ θα κάνω και φυλάκι. Και στο τέλος της σεζόν, ένας τυχερός θα κερδίσει μέσω κλήρωσης αυτό εδώ το υπέροχο πράγμα από την NPC Craftings. Και θα έχει μέσα και σκίτσα δικά μου. Και θα είναι και υπογεγραμμένο από όλους. NPC Crafting. Καλώς ήρθατε! Μια Ζαριά! Βρίσκεστε στη φημισμένη παραθαλάσσια πόλη της Θεσσαλονίκιας. Θεσσαλονίκια! Γιατί είναι φάνταζι! Ωραία! Έχει και μετρό. Είναι άνοιξη απογευματάκι και έχετε έρθει στο Πηγαδάκι, το διασημότερο πανδοχείο, ψάχνοντας για δουλειά. Το Πηγαδάκι παίρνει το όνομά του από ένα τεράστιο φρεάτιο γύρω από το οποίο είναι χτισμένο. Έχει διάμετρο 10-12 μέτρα και τόσο βάθος που χάνεται στο σκοτάδι. Συγγνώμη. Όταν είπες Πηγαδάκι, εγώ νόμιζα ότι είμαστε σε μια παρέα που μιλάει. Το πιο φημισμένο, το διασημότερο πανδοχείο. Ναι, νόμιζα ότι είμαστε στο ένα πηγαδάκι που μαζεύεται στο πανδοχείο να Είμαστε πει στο πράγματα. μαγαζί το οποίο όντως έχει ένα πηγάδι που χάνεται Έχει πηγάδι. σκοτάδι. Και λέγεται το Πηγαδάκι Μάλιστα. γιατί είμαι καλός. Οκ, πηγαδάκι. Πάμε. Ωραία. Και έχει πάρει το όνομά του από φρεάτιο. Έχει διάμετρο πόσο είπες? 10-12 μέτρα. 10-12 μέτρα. 10-12 μέτρα διάμετρο. Είναι μια τρύπα που πηγαίνει στο Είναι ένα έργο. sinkhole δηλαδή. Ναι. Μάλιστα. Το μαγαζί είναι γεμάτο κάθε λογικόσμο, άνθρωποι να είναι εξωτικά ορκ, λιονταράνθρωποι, ακόμη και μια ζωντανή μαριονέτα στέκεται στην άκρη και παρακολουθεί. Ένας καημένος βάρδος που τραγουδάει σε μια γωνιά, ίσα που ακούγεται πάνω από τη βαβούρα. Του αξίζει. Κανένα σεβασμό στον καλλιτέχνη. Κανένας, τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα. Τι κάνετε? Φίλοι μου, Είμαστε όλοι μαζί. είμαι πολύ χαρούμενος ναι, που είμαστε εδώ κάθεστε. πέρα. Είμαστε όλοι μαζί, έτσι. Ναι, κάθεστε γύρω από ένα τραπέζι, ωραίο στέρεο. Λοιπόν, αυτό το μαγαζί δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να προσφέρει, αλλά πραγματικά είναι το καλύτερο ειδήποτε που έχω πιει σε όλη μου τη ζωή. Σε όλη μου την half-elf ζωή. Πραγματικά. Στην υγειά μας. καλύτερο. Στην υγειά μας! Στην υγειά μας! Συγγνώμη, έθισα. Το μισό ειδήποτε που πίνω το ήπιες εσύ, φίλε μου. Ντράγκο, στην υγειά μας. Ένα λεπτό. Το μενού που είναι. Θέλω το μενού. Απαιτώ το μενού. Σηκώνεις το χέρι για να βρεις γκαρσόνι. Ξαφνικά ακούτε τους θαμώνες να φωνάζουν «Βούτια! Βούτια! Βούτια! Βούτια!» Έχουν ενθουσιαστεί ο κόσμος γύρω. Ένας νεαρός έχει σηκωθεί, ακολουθείτε τα βλέμματα του κόσμου και έχει πάει στο μπαρ και έχει ακουμπήσει ένα χρυσό νόμισμα. Και ο μπάρμαν του δίνει μία μπύρα και ένα καμπανάκι. Τα παίρνει και ενώ δίνεται πηγαίνει στην άκρη του πηγαδιού, στο χείλος του πηγαδιού. Ο τύπος παίρνει την μπύρα, την καταπίνει, την κατεβάζει όλη και την ρίχνει μέσα. Πιάνεται από ένα σκοινί που κρέμεται, ημίγυμνος τώρα με το βρακί, και αρχίζουν και τον κατεβάζουν κάτω στο πηγάδι. Οι φίλοι του με μια τροχαλία. Κατεβαίνει κροκ και κοιτάνε όλοι προς τα κάτω. Και ο Βάρδος που μέχρι τότε τον είχαν χεσμένο αρχίζει και τραγουδάει. Γενναίος ετοιμάζεται στο βάθος να βουτήξει. Έλα στο βάθος να βουτήξει. Θα τον εξαναδούμε ή θα τον καταβροχθήσει.
Έλα, θα τον καταβροχθήσει. Τέρατα τρόμο κίνδυνο, θα βρει στη σκοτεινιά. Έλα, θα βρει στη σκοτεινιά. Στο πηγαδάκι μέσα ήρθε η ώρα για βουτιά. Βουτιά. Δεν έχω ακούσει καλύτερο τραγούδι. Καλύτερο τραγούδι. Πηγαίνουμε έξω να χαζέψουμε. Κοιτάμε αυτό που συμβαίνει, φαντάζομαι. Είμαστε μέσα όμως. Με το που χαθεί, ρίξτε μου ένα διαίσθηση. Σοφία. 21. Ωραία. Όλο Συνειδητοποιείς, βλέπεις το πρόσωπο του τύπου και βλέπεις ότι το παίζει γενναίος, αλλά τα έχει κάνει πάνω του. Είναι full τρομοκρατημένος αυτό που συμβαίνει, αλλά το παίζει ότι πάω εγώ, κατεβαίνω ρε παιδί μου και τον χαμηλώνει σιγά σιγά μέσα στη μαύρη τρύπα. Είναι 19 χρονών. Άνθρωπος. Παιδιά, μπορώ να καταλάβω. Μπορώ να καταλάβω ότι ο άνθρωπος αυτός είναι ένα παιδάκι, είναι ένα μικρό παιδί και το σίγουρα φοβάται. Δεν μπορεί να είναι εντάξει όλο αυτό που συμβαίνει. Τι είναι αυτή η τρύπα, πόσο χαμηλά πάει. Να τον βοηθήσουμε. Όπως... Έλα ρε Ντράγκο. Όπως χάνεται στο σκοτάδι, αρχίζει ο κόσμος να βάζει στοιχήματα. Ένα αργυρό θα κουδουνίσει το καμπανάκι πριν καν φτάσει στο πάτο. 3 λεπτά θα αντέξει, όχι παραπάνω. Καταλαβαίνουμε το καμπανάκι για να τον τραβήξουμε πάλι πανώ, μάλιστα. Πάει το ποτήρι, λέει, δεν θα το βρει. Άρα η φάση ποια είναι ότι. Πρέπει να βρει το ποτήρι, αυτό είναι. Πετάει το ποτήρι μέσα και τον κατεβάζουν για να πάει να το βρει. Και όσο αντέξει καμπανάκι. Μπορώ να έχω το νου μου να ακούσω το ποτήρι όταν θα σκάσει κάτω για να υπολογίσω ύψος. Ρίξε. Τι να ρίξω, πρώτα απ' όλα πρέπει να υπολογίσω ταχύτητα, επιτάξη βαρύτητας ποτηριού και πάτο. Ναι. Αλλά και το πηγάδι. Πάμε. Ρίξε εξυπνάδα. Εξυπνάδα αντίληψη ή αντίληψη. Ό,τι έχεις καλύτερο. Δεν ξέρω αν έχετε καταλάβει, αν έχετε πάρει γραμμή. Έχω έρθει ανανεωμένος. Πάμε τα διάσημα ζάρια του Ζήση. Λοιπόν, 3. Σαν να μην Πέρασε μια μέρα. λοιπόν, λες είναι βαθιά αυτή η τρύπα, Παιδιά, θα περιμένω να ακούσω το πω, κοίτα με ένα πίνακα που έχουν στον τοίχο. Δεν άκουσα το ποτήρι να πέσει. Άσταρο θα έχεις πιει. Περνάνε κανένα 2 λεπτά και αρχίζουν και ανταλλάσσονται χρήματα. Ρε παιδί μου, δεν άντεξε 1 λεπτό, άντεξε παραπάνω από 2. Αυτοί που δεν τον πιστεύαν έχουν αρχίσει και ξενερώνουν. Στα 3 λεπτά ακούτε το καμπανάκι. 3 λεπτά κατάβαση. Θέλω να μπω κι εγώ. Θέλω κι εγώ. Αυτό σε ρωτάρα. Τι εννοείς, παιδί μου? Θέλω κι εγώ. Τι θες? Θέλω αυτό το παιχνίδι. Καταρχάς είναι μια καλή ευκαιρία να βγάλουμε λεφτά με τη βοήθεια του Θεού πρώτα απ' όλα. Και κατά δεύτερον, είναι μια ευκαιρία να δούμε τι έχει αυτό το πηγάδι κάτω. Έχω απορία. Το παλικάρι αναδύεται από το σκοτάδι, το βλέπετε. Ναι. Στο ένα χέρι κρατάει το σκοινί και με το άλλο κουνάει την πύρα πάνω από το κεφάλι του. Το ποτήρι. Το βρήκε θριαμβευτικά. Όλος ο κόσμος έχει την ίδια αντίδραση. Είναι ωραία, μαλάκα, το βρήκε. Και ξαφνικά πίσω του βλέπετε να σκαρφαλώνει τον τοίχο ένα τρόλ. Το οποίο τον έχει πάρει και παίρνει τον τοίχο έτσι 10-10 τέτοιο. Χρακ, τεράστιες δρασκελιές. Ο κόσμος γύρω του λέει: κοίτα πίσω σου, πρόσεχε τέτοιο. Αυτός δεν καταλαβαίνει ότι έχει αλλάξει το συναίσθημα του κόσμου από το μπράβο, τα κατάφερε στο τέτοιο. Ρίξτε για πρωτοβουλία. Ωραία, έχω αλλάξει γνώμη. Δεν θέλω. Δεν θέλω καθόλου. Γιατί μυστική όλα αυτά. Σαν να μην πέρασε μια μέρα. Ω, 20! 20 έφερα! Μπράβο! Μπράβο! Ωραία. Τι 20 πρώτη ζαριά. Το 20 είναι το μεγαλύτερο. Και ποιος έφερε 20? Εγώ! Εγώ! Χρύσα, 23. έχεις την πρώτη κίνηση. Τι θες να κάνεις? Αχ, ξέρεις τι θα ήταν ωραίο τώρα? Τι? Το λιπαντικό. Γιατί είναι στο πηγάδι. Α, σωστό. Λιπαντικό. Τι κάνει αυτό? Αυτό τον κάνει να πέφτει κάτω. Όχι, τι κάνει το ξόρκι μου, ρε. Α, το ξόρκι. Κάνω έτσι και φεύγει λιπαντικό παντού. Σε όλους, σε συνεχίσουμε όλη με αυτή την τη λέξη. ταβέρνα. Όχι σε όλη την ταβέρνα, 3 Όχι. μέτρα έχει. Σε όλη την ταβέρνα. Σε όλη την ταβέρνα. Είναι σε μια επιφάνεια 3 τετραγωνικά Χρήσα μου, μέτρα. ρέμισα λίγο. Εντάξει, ωραία, όχι σε όλη την ταβέρνα λοιπόν. Παιδιά, ρίχνω 3 μέτρα λιπαντικό. Παντού. Παντού μέσα στο πηγάδι. Όχι παντού μέσα. Το πηγάδι έχει 10 μέτρα διάμετρο. Εκείνο το σημείο Σε μπορείς να εκείνο το πετύχεις. σημείο που είναι Ναι. το τρόλ. Ωραία, ρίξε. Το παιδί το. Όχι, ρίχνεις εσύ. Ρίχνω εγώ για το τρόλ. Ουσιαστικά για να γλιστρήσει το τρόλ να ξαναπέσει μέσα.
Ναι. Το τρόλ δεν πτωείται. Όχι! Και συνεχίζει. Γλιστράει λίγο, αλλά συνεχίζει να ανεβαίνει. Το λιπαντικό. Στέλιο, το τρόλ έχει πιάσει τον τύπο. Πω! Και είναι η σειρά σου. Πω! Βγάζω το ιερό μου σύμβολο, το δείχνω στην πλευρά, προς την κατεύθυνση που είναι το τρόλ αυτό το πράγμα, τι είναι τέλος πάντων, και του πετάω μία θεϊκή σπίθα ενέργειας, η οποία αποφασίζω να είναι ιερή, υπεφωτισμένη ενέργεια. Ωραία. Και ελπίζω να τον πετύχω. Τον πετυχαίνεις, αλλά βλέπεις ότι κάτι περίεργο συμβαίνει στην πλάτη του τρόλ. Κάτι σαν να βράζει το δέρμα του, δεν μπορείς να καταλάβεις από αυτή την απόσταση καθαρά. COVID! Αλλά δεν φαίνεται να... Γιατί, Στέλιο μου, πετάς σπέλ στην πλάτη του τρόλ που βράζει, αναβράζει η πλάτη του? Τι περίμενες να γίνει, απολέπιση? Βλέπετε ότι αυτό που βράζει, αναδύεται, είναι κάτι σαν νυχτερίδες, ανάμεσα σε νυχτερίδες και βδέλες. Στην πλάτη του. Ναι, my τα οποία God. ήταν εκεί καθισμένα και του ρουφούσανε το αίμα και με το που το πετυχαίνεις και το τραντάζεις, πετάγονται και αρχίζουν και πετάνε μέσα στην αίθουσα, μέσα σε όλη την ταβέρνα. Γυρνάνε στην αέρα, τσιρίζουν τέτοιο. Είναι νυχτερίδες, φανταστείτε με κουνουπιού προβοσκίδα. Ο Ζήσης χαίρεται πολύ με αυτό. Τι αηδία είναι αυτή. Και πετάνε γύρω-γύρω και τσιρίζουν. Κάποιος θα προσπαθήσει να πει ότι αυτό είναι δική μου ευθύνη, ότι εγώ τα ενόχλησα αυτά τα πλάσματα εκεί, αλλά δεν είναι έτσι. Αυτά προϋπήρχαν και εγώ απλώς τα έφερα στην επιφάνεια. Το τρόλ πιάνει τον καημένο, τον πιτσιρικά. Όχι! Και τον κατεβάζει κάτω στην τέτοια τρύπα, έτσι με το ένα χέρι τον κατεβάζει κάτω στην τρύπα και φτάνει στην κορυφή και πηδάει μέσα στην ταβέρνα. Τεινάζω το κόκκινο μου μαλλί, νευριασμένος. Πίνω μια γολιά από το κόκκινο κρασί και με το άλλο χέρι. Eldritch Blast στο τρόλ. 16 και 3. Συγγνώμη, όχι τι είπα. Ναι, και 3. Πετυχαίνεις. Πετυχαίνω. Damage. Πέτυχε ο Ζήσης. Πέτυχε ο Ζήσης. Όχι, θα δείτε άλλο ένα ασταρό. Αλλάζουν Λοιπόν, όλα. είναι 1D10 συν 3. 10. Του πετυχαίνεις ένα πολύ δυνατό χτύπημα, αλλά είναι τρόλ. Μισό, επειδή όμως έχω το Agonizing Blast, έχω το χτύπημα της αγωνίας, πάει και πίσω 3 μέτρα. Το άλλο, δεν είναι το Agonize. Συγγνώμη, το Repelling. Repelling. Μπράβο. Πάει και 3 μέτρα πίσω. Πες το Ωραία, το σπρώχνεις πάνω στον κόσμο. Όχι στην τρύπα. Δεν είσαι πλάγια. Είμαι πλάγια, δεν την βγήκε μπροστά Ξέχασα να σου. σου πω ότι τοποθετήθηκα προς τη ναφή. Το σπρώχνεις πάνω στον κόσμο. Κάντε στην πάντα. Λίγο ήθελα. Θα σου φεύγει 3 μέτρα. Δεν έφυγε μακριά, είναι 3 μέτρα. Θέλω να πω τα περπατάς. Ρίχνει 3 τραπέζια κάτω από πίσω τέτοιο. Πίνω γουλιά. Πω, θα πληρώνουμε ζημιές. Και είναι η σειρά του Drago. Πληρώνουμε ζημιές. Και δεν έχουμε φάει καν. Η Λία ρίχτω θα γίνει τώρα. Το τρόλ είναι από την απέναντι πλευρά της τρύπας. Ναι. Είναι μέσα σε κόσμο και γύρω σας είναι οι ρουφιχτερίδες. Να σου πω, Φιχτερίδες. Ναι, γιατί έχουν και αυτό είναι καλυμμένο με τα γράσα που έριξε η Γιάσου. Ναι. Ναι, είναι καλυμμένο. Γεια σου! Έλα, γόρι μου. Γεια σου και εσένα. Είναι έφλεκτο. Χάνεις τη σειρά σου άμα είναι να γίνει η κουβέντα. Δυστυχώς Χάνεις τη σειρά σου άμα είναι να γίνει η κουβέντα. Μόνο μια μικρή ερώτηση μπορείς να κάνεις. Ωραία, όχι. Είναι έφλεκτο. Όχι. Δυστυχώς όχι. Το γράφει ρητά. Είναι Το baby γράφει oil. επίτηδες. Είναι για να baby μην- oil. oil, Chris. Μπορείς να το βάλεις κάπου που δεν χωράει. Λοιπόν, πάει η σειρά του Drago. Όχι, Drago! Και σκέφτεσαι. Κάτσε ρε αγόρι μου. Είναι μάχη. περίμενε. Είναι μάχη. Ναι, αλλά είμαι βαριστημένος σαν τον Bud Spencer. Γι' αυτό Θέλω το και χρόνο κάνεις μου, τη το σειρά σου. κινηματογραφικό. Είναι τη σειρά της Χρύσας. Σαν παίκτης θέλω να καταστρώσω έτσι το σχέδιό μου και τη στρατηγική μου και ο κύριος Δούκογλου δεν με αφήνει. Βγάλω το ματσούκι και βάρα. Δεν θα το σκεφτείς. Περίμενε. Λοιπόν, εγώ τώρα, παιδιά, Τι είναι αυτά! ρίχνω ένα chromatic orb. Πάμε. Εντάξει. Τόσο Παναγία. Πάνω στο τρόλι, έτσι, μην πάει πουθενά άλλο. Ένα ρε μαλάκα. Λοιπόν, Είναι αυτό, ρε μαλάκα. τι χρώμα είναι το Welcome. χρωματικό σου, η χρωματική σου σφαίρα. Λοιπόν, αυτός επειδή είναι με το λιπαντικό, Ναι. βάζω cold για να παγώσει. Ωραία. Κρύα. Λοιπόν, Να παγώσει το λιπαντικό πάντοτε. πετυχαίνεις ένα βαρέλι και παγιώνει μπύρα. Μπράβο! 20 πρώτο ζάρι, Χρυσά. 20 πρώτο ζάρι, ένα δεύτερο ζάρι. Θα το βάλουμε στη μέση.
Τώρα στα μπλαριστήκα μου. Βλέπετε τον μπάρμαν να βγάζει ένα διπλό σπαθί πίσω από τον μπαρ και να λέει αφήστε το τρόλ σε μένα, ασχοληθείτε με τις ρουφιχτερίδες. Και πηδάει πάνω από τον μπαρ και ορμάει κατά πάνω στο τρόλ. Όταν λες διπλό σπαθί, τι εννοείς? Δίχερο. Α, οκ. Ένα δίχερο μπαρμάν. Το είχε κάτω από τον μπαρ, έτσι. Ευτυχώς ήταν σαν μπουρμπουάρ. Λοιπόν, και ορμάει πάνω στο τρόλ και γλιστράει στο... Ωραίος. Ωραίος, bro. Don't quit your day job. Γλιστράει στον πάγο από που έχει κάτσει κάτω από το βαρέλι και σκάει πάνω στο τρόλ. Όχι, Πάλι καλά. Θα βγάλω τη βαλίστρα μου Ναι. και με τη βοήθεια του Θεού μου, τέλος πάντων, ελπίζω να καταφέρω να χτυπήσω με ένα μικρό βελάκι. Πάμε. Ένα! Παίρνω τη βαλίστρα μου και όπως είναι πυροβολάω τον εαυτό μου και αποτυγχάνω μέχρι και να χτυπήσω εμένα. Καλώς ήρθατε. Ανοίγω καινούργια τρύπα για σκουλαρίκι. Αυτό είναι. Ναι, εγώ άνοιξα καινούργια τρύπα για το σκουλαρίκι μου. Δεν έχω καμία. Μέσα. Καλά θα πάει. Θα πάει καλά όλο αυτό. Είναι σειρά των ρουφιχτερίδων. Πόσες είναι? Πάνω από 10. Έχουμε πρόβλημα. Έχουμε ένα μικρό πρόβλημα. Έχουμε ένα μικρό πρόβλημα. Λοιπόν, μία έρχεται και πάει να πετύχει τον Άσταροθ, αλλά δεν τον πετυχαίνει. Σου κάνει μια επίθεση και περνάει από δίπλα σου. Μία άλλη όμως έρχεται σε έναν πελάτη που καθόταν δίπλα σου. Και κάθεται πάνω του και αρχίζει και το... Κρίμα, πρέπει να είναι πολύ άσχημο για αυτόν. Αυτό είναι σαν κουνούπι δηλαδή, έχει την προβοσκίδα, τον έχει τρυπήσει. Με την προβοσκίδα. Ναι, τον έχει τρυπήσει με την προβοσκίδα και τον ρουφάει το Λοιπόν, το τρόλ έχει μπλεχτεί μέσα στον κόσμο και μάχεται με τον μπάρμαν. Δεν πολύ βλέπετε τι συμβαίνει, γίνεται πανικός ο κόσμος. Γύρω σας παρατηρείτε ότι δεν έχουν οι περισσότεροι όπλα. Είστε σε πόλη. Οι περισσότεροι έχουν πιάσει ό,τι βρούνε γύρω. Καρέκλες, τραπέζια, κοκκινόχωμα, μπουκάλια μπύρας και ούτω καθεξής. Θα βοηθήσω τον συνάνθρωπό μου. Βαράω ρουφιχτονυχτερίδα με Eldritch Blast. Ελπίζω να μην πετύχω τον άνθρωπο. Ξέρετε πώς θα πάει αυτό. Πάμε. Συν 5 έχω. 15. Ναι. Ναι! Ζημιά. 1 τη 10 συν 3. 13! Την κάνεις Πλαφ! Έτσι ρολάρει ο Άσταροθ. Πίνω γουλιά κρασί. Ντράγκο. Dragon Master. Είναι η σειρά σου. Υπάρχει μια νουφιχτερίδα. Ναι, τραβάω γρήγορα το δίχερο σπαθί μου και τρέχω στο τρόλ. Για να μην ξαναχάσω τη σειρά μου. Ωραία, τρέχεις στο τρόλ. Τρόλ. Πού στο διάλογο το 24. Περίμενε, μην πεις τίποτα. Δεν προλαβαίνεις να φτάσεις στη γύρα γιατί έχει πολύ κόσμο. Γίνεσαι πανικός, δεν προλαβαίνεις να φτάσεις στο τρόλ. Αυτή τη γύρα είναι από την άλλη πλευρά της τέτοιας, άμα θες ρουφιχτερίδα. Ωραία, κάνω μια. 8 και 6 είναι 14. Πετυχαίνεις. Όχι! Είναι 3 και 3! 3 και 3, σωστό. Είναι 3 και 3! Είναι 3 και 3, διότι σύμφωνα με τους καινούριους κανόνες, ό,τι άσο ρίχνω μετράει σαν 3. Άρα έχω 6 και 4, 10. Εξαφανίζει άλλη μία. Την κάνεις. Να σου πω, έτσι όπως αυτό. Έρχεται καθόλου. Ναι, ρε, σκάει αυτές που έχουν τόση ώρα πίνανε το τρόλ και είναι όλες φουσκωμένες βαριές. Και με το που σκάνε τρόλ. Φύγει γελόφατσα. Τι γεύση έχει? Αίμα τρόλ. Και φτύνω μια τεχόμπαλα. Τράγκο, έχεις αλλάξει. Χρύσα, βλέπεις ρουφιχτερίδες παντού γύρω σου να επιτίθονται, να τριγυρνάνε πάνω στο τέτοιο. Ο Άσταροθ είναι λίγο με αίμα λόγω της κυρίας δίπλα που έσωσε. Ναι. Τι κάνεις? Λοιπόν, παιδιά, εγώ τώρα σε αυτή τη φάση ρίχνω ένα firebolt. Ωραία. Προς τα πάνω να χτυπήσω. Bolt. Όχι, εντάξει. Όχι, αγάπη μου. Γιατί το άλλο. Όχι, είναι ένα πύρινο δάκρυ. Ένα πύρινο δάκρυ, λοιπόν. Μπας και πετύχω κάποια από τις ρουφίχτρες. 15. Πετυχαίνει. Το μεγαλύτερο είναι αυτό. Επειδή έχουν φτάσει και ζάρια με νεκροκεφαλές. Και δεν ξέρει τα νούμερα. Όχι, παιδιά. Λοιπόν, αυτό είναι το 100. Η τέτοια είναι το μεγαλύτερο. Την πετυχαίνεις, την τζουρουφλίζεις και μυρίζει λίγο κοτοπουλάκι. Μία μόνο. Μία, αχ. Εντάξει, παιδιά, έκανα κι εγώ ζημιά όμως. Μπράβο. Να σου πω, μυρίζει το καμένο με καμένη μπριζόλα, ας πούμε, που είναι. Μυρίζει σαν κοτόπουλο. Ας πούμε. Ναι. Μόλις είπα αυτό το πράγμα. Ναι, δεν το. Ρε φίλε, δεν μπορεί να έχει χάλια γεύση και να μυρίζει ωραία.
Αυτό Ο το Μο έμεινα έχει λουλούδι. χάλια γεύση, ρε φίλε. Αλλά Εσύ το το ψήσα. τζέλιξε, η άλλη το ψήσε. Το ψήσα εγώ. Γεια σου, ρε, γεια σου. Ο μπάρμαν κονταραχτυπιέται με το τρόλ, φαίνεται, εντάξει, δεν ανησυχείται από τους ήχους τουλάχιστον που ακούτε από μακριά. Και είναι η σειρά του Στέλιου. Στέλιο, οι ρουφιχτερίδες τριγυρνάνε Πόσους γύρω έχουν σου. μείνει? Έχουμε σκοτώσει Κάμια 3. δεκαριά. Βελάκι, Ήταν πάνω από 10. όπως είμαι το φορτώνω άλλο ένα βελάκι Βελάκι για νέο. και φέρνω πάλι ένα. Όντως. Ναι, και με αυτό το βελάκι αυτή τη φορά Α, έχεις πάρει το... έχω πάρει το ζάρι σου. Έχω πάρει το Λοιπόν, ζάρι σου. όπως ωραία. πας να πετύχεις τη ρουφιχτερίδα, σου έρχεται ένας κουβάς και απλά σου κάθεται στο κεφάλι. Μ' αρέσει. Τέλεια. Και γι' αυτό και είσαι όπ και φεύγει όπου να είναι. Φαινόμενο κότα ρόδα. Βέγκος παλιές ταινίες. Φεύγει κότα και ρόδα. Έρχεται σε όλους σας από μία ρουφιχτερίδα Υπέροχα. και στον Drago 2. Οι οποίες όλες σας πετυχαίνουν Τέλεια. και σας κάνουν από Ναι. 7 πόντους ζημιάς. Μας ρουφήξαν το μεδούλι, ρε φίλε. Άσταροθ, έχεις μία ρουφιχτερίδα κολλημένη πάνω σου να σε ρουφάει και τις άλλες να τριγυρνάνε και να το σκέφτονται. Ωραία. Να σε σκέφτονται. Σκάω το δεύτερο μου country trip. Chill touch. Κάτι κάνω παγάκι. Ωραία. Είμαι συν 5. 18. Και 5 πετυχαίνω. Το damage είναι 10. Το άγγιγμά σου αποτάει κάτι από το άγγιγμα του θανάτου. Και τη βλέπεις να γερνάει μπροστά στα μάτια σου και να... Να γερνάει η ρουφιχτερίδα. Ναι. Άσταρο, έχω συγκλονιστεί. Άλλος άσταρο. Είμαι άλλος. Βλέπεις να σαπίζει Νεκρό να την γίνεται σαν... Άλταρο. Πώς λέγεται, σταφίδα. Α, οκ. Από εκεί που ήταν μεγάλο σταφύλι γεμάτο αίμα, ξεραίνεται και γίνεται σαν σταφίδα. Σωστά. Και είναι η σειρά του Drago. Ωραία. Λοιπόν, είναι και με τρώνε, με Είναι μια ρουφάνε. ρουφιχτερίδα, δύο ρουφιχτερίδες οι οποίες Μία από εδώ και μία από εδώ. από πίσω και μία μπροστά. Ωραία, στην μπροστά Ναι. χρησιμοποιώ όλο το, πώς λένε, τη χάρη του Ozzy Osbourne Ναι. και τη δαγκάνω. Ναι. 3 και 4, 7. Τη σκοτώνει, τη κόβει το κεφάλι. Χρακ. Και άλλη τριχόμπαλα. Χρήσα. Είπατε σήμερα, ναι. Έχει μια ρουφιχτερίδα πάνω σου να σου ρουφάει το αίμα και τις άλλες γύρω-γύρω να τέτοιο. Λοιπόν, αναγκαστικά τώρα, Sorcerer's Burst. Δεν Είμαι πολύ κοντά είναι στο πιο εύκολο θάνατο. να βαρέσεις με τα όπλα σου και τα σπαθιά Έχω σου. ναι και τα λεπίδια μου. Καλύτερα εγώ. να βαρέσεις με τα Καλύτερα, πάνω, παιδιά. γιατί είναι πάνω σου. Ναι, όχι, Από το παιδιά. να κάνεις Sorcerer's Burst έτσι στον εαυτό σου. Στιλέτο. Παρ' όλα αυτά θα θέλαμε. Λέω εγώ καλύτερα να μην Έχεις κάνεις. δίκιο, έχεις δίκιο. Δεν το Κάνω είχα κεραυνό. καθόλου. Μόνο εγώ θα ανοίγω τρύπες για τους κουλαρίκια μου. Βαράς με τα μικρά σου μαχαιράκια. Ναι. Κακάκ. Κακάκ. Αυτό που είναι πάνω. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε 16 Ωραία. και 5, 4. 21, 5, Και άλλη μία. 21 και άλλη μία. 16. 16. Και τα δύο πετυχαίνουν. Ωραία. Και τώρα Έχεις μια στο τετράπλευρο. το ζάρι πυραμίδα, το τετράπλευρο. 3 συν Άλλη. 3, 6 στο 1. Και κάνεις κακάκ, φαπ και το πετάς, φεύγει. Φεύγει, φεύγει. Πέθανε εντελώς. Του κόβεις τα Πέθανε. φτερά, Άντε, για του τρυπάς. κραχά. Βλέπεις καθώς φεύγει, βλέπεις να κάνει το αίμα που... Δεν το είχε αξίζει. Πετάει Το εμάς δικό κάποιος μου. πεθαίνει. Το δικό μου τις αίμα τρύπες πετάει. του. Με τέτοιο. κάθε Και το τρόλ. Αίμα φτερό. δικό σου μαζί με τρόλ. Αιμομιξία χρήσας και τρόλ. Λοιπόν, ο μπάρμαν φαίνεται να το καταφέρνει το τρόλ, να το έχει τέτοιο, να το έχει κάτω, να δει το τρόλ. Ωραίος. Είναι πολύ δυνατό. Ναι, Και είναι η κατάλαβες. σειρά Η δική μου. του Στέλιου. Επειδή βλέπω ότι είναι μέσα στα αίματα η γεια σου, ξανασηκώνω το σύμβολό μου και πάλι προσπαθώ να φέρω μέσα μου επιτυχημένα αυτή τη φορά την ενέργεια του Θεού και να της πω ένα θεραπεύσου μαριμινίσαι σαν κακό ψόφο να έχεις και Μπράβο, φύγαμε. Πόσο τις κάνεις? 5 συν wisdom 3, 8 hit point. 8 hit point πάρε. Άρα από εκεί που έχεις 3, Συν 8, 11, σε άρα 10. ακουμπάει και βλέπεις τις πληγές σου εκεί που σου είχε ανοίξει η ρουφιχτερίδα να γιατρεύεται, να κλείνει. Ευχαριστώ, αγάπη μου. Οι ρουφιχτερίδες, Παρακαλώ, γεια αυτοί σου. που είναι ακόμη συνδεδεμένοι στον Drago, συνεχίζει να του ρουφάει το αίμα και χάνει Το Dragon 6 Fire. πόντους ζημιάς και χάνει αίμα. Οι άλλες ρουφιχτερίδες επιτίθενται σε τυχαίους γύρω σας, βλέπεις. Φαίνεται ότι βλέπουν ότι δεν είστε εύκολος στόχος και αρχίζουν και πηγαίνουν γύρω, εκτός από μία που έρχεται και αυτή στον Drago ακόμα. Σε βλέπει ότι έχεις Είσαι αδύναμος καταβληθεί. γι' αυτό. Πρέπει να σώσουμε Αλλά τον δεν, Drago, παιδιά. αλλά δεν, την πετυχαίνει ένα μπυροπότηρο
Και φεύγει. Άσταροθ, γύρω έχουν μείνει 5-6 ρουφιχτερίδες, οι οποίες είναι 2 στον αέρα και 3 σε πελάτες γύρω σου. Και μία πάνω. Ναι, και μία πάνω στο τέτοιο. Θέλω να κάνω σε μία από αυτές Eldritch Blast. Τις πάνω στους πελάτες ή στο Dragon. Θα βοηθήσω τον Dragon, ναι. Εντάξει. Θα βαρέσει με Eldritch Blast. Δεν θα βαρέσω στον Dragon. Μπορείς και να την αφαιρέσεις. Μπορείς να δοκιμάσεις να πας και να τη βγάλεις. Ή όχι. Όπως θες. Θα βαρέσω μία από τις πάνω, sorry Dragon. Βάρα, ρε, βάρα. Βαράω, μία από τις πάνω. Βάρα. Εντάξει. Ναι. Συν 5. Τι. 4 και 5, 9. Βλέπεις όπως κάνει ο Drago έτσι λόγω του ότι το τέτοιο σου πετυχαίνει και σένα μία. Καλέ! Ρε μαν! Σου χαλάει το ξόρκι. Δεν θα στέγει. Ήρθε η ώρα του Drago. Πίσω μου τι έχω, πάτωμα, τραπέζι, κάτι. Τραπέζι, τη κολόνα του κτηρίου. Όχι, το τραπέζι γιατί θέλω να πηδήξω, Ναι. να οριζοντιωθώ, να την κάνω. Πόσο? 16. Ναι, γίνεται μαρμελάδα. Τι κάνεις και λίγο. Δεν μπορώ που είναι τόσο δυνατός, παιδιά. Ναι. Χρύσα, υπάρχει μία ρουφιχτερίδα που τριγυρνάει πάνω από το κεφάλι του Drago, 3 που είναι σε πελάτες γύρω και τους βλέπεις να είναι. Και 2 στον ουρανό. Sorcerer's Burst! Πού? Sorcerer's Burst στη ρουφιχτερίδα που είναι πάνω από τον Drago. Πάμε. 7. Και 6 από εδώ. Και 6. όχι. Δυστυχώς. Drago, ήθελα πάρα πολύ να σε βοηθήσω. Με υποχρεώσατε και οι δύο. Φοβάμαι πάρα πολύ να ρίξω στον κόσμο βέλος τώρα. Είναι πολύ. Γρήγορα, πάμε. Οπότε ρίχνω στο πάνω από τον Drago. 3. Δεν χρειάζεται να το συζητήσουμε. Εγώ θα αλλάξω ζάρι. Έτσι. Σίγουρα ρίχνεις το βέλος ή ρίχνεις όλη τη βαλίστρα. Ρίχνω μάλλον όλη τη βαλίστρα και πετάω και τα spare βέλη έτσι, λέγοντας όποιος το πιάσει 5 ευρώ. Δεν ξέρω τι. Μάλλον δεν είναι καλά κουρδισμένη γιατί από τον καιρό που την είχε στην Αφαλίνη και πηγαίνουν όπου να είναι. Και είναι η σειρά των ρουφιχτερίδων. Να σου πω, αυτές κάνουν και τον ήχο αυτό που κάνουν το σπαστικό τα κουνούπια. Όχι. Είναι ήχος πουλιού, ναι. Έτσι κάνει το πουλί. Νυχτερίδα, παιδί μου. Υψί συχνά. Αυτό. Αλλά λίγο πιο. Νυχτεριδέ. Αλλά λίγο πιο Όχι τόσο τρομακτικό. ποντίκι. Ωραία, φίλε, λοιπόν, Τον ταγκονί. αυτή που σε γυρνούσε σε πετυχαίνει στο πρόσωπο έτσι, σαν από το Alien. Όχι. Έρχεται και τυλίγεται πάνω από το πρόσωπό σου και σου κάνει 10 πόντους γυμνάς. Έλα ρε φίλε. Πόσο? 10. Είναι γλυκοαίμα αυτό το αγόρι μου. 10. Μήπως έβαλε την προβοσκίδα του μέσα στο στόμα και έκανε. 10. Και του φάγε το φαΐ που δεν έφαγε. Και σέφτισε και λίγο. Drago, πώς είσαι? Είσαι εντάξει? Δίπλα σου ο Drago έχει τη ρουφιχτερίδα μέσα στο πρόσωπό του και κάνει έτσι. Υπάρχουν 2 στον αέρα και 3 σε πελάτες. Κυλιτά στην νυχτερίδα ο Drago. Πάμε. Κανείς δεν μιλά στους φίλους μου. Ρουφιχτερίδα, ρούφα. 10 και 5, 15. Ναι. Κλούτς. Έναντι 10 συν 3. Νεκρότικ. 13. Την εξαφανίζεις. Έτσι όπως. Παίρνω στα φίδα. Αρίες, μελαρίε. Τσακ. Όλα καλά. Εντάξει, φίλο μου, πιες λίγο κρασί. Έχει μείνει η προβοσκίδα στο Σου έχει στόμα. μείνει, αλλά έχει. Πώς το λένε, της έχει πέσει. Ρουφάω το κρασί με την προβοσκίδα. Συμβαίνει αυτό. Ρουφάω το κρασί με την προβοσκίδα. Μπράβο, σαν καλαμάκι, τέλεια. Ιου. Είναι η σειρά σου. Παίζεις. Είναι η σειρά σου, υπάρχουν 3 ρουφιχτερίδες σε πελάτες γύρω και 2 στον αέρα. Στον αέρα. Πάμε. Χασαπώνω. 14. Ναι. 6. Όχι. Και 4. 10. Την πετυχαίνεις σαν να είναι ρόπαλο του baseball. Του το κάνεις ένα. Πουφ, και φεύγει σε 2 κομμάτια και πάει και σκάει απέναντι στον τοίχο έτσι. Πλαπ, πλαπ. Μπορώ να κάνω second wind. 10! Μπράβο. Γιατί τον 10 βλέπεις ότι εκεί συν που 2. ήταν έτσι από τα χτυπήματα τα λιπάλα, τον βλέπεις τον Drago ότι Σηκώνεται χρόνο. δίνεις τον εαυτό του. Έλα, πάμε, δεν πέφτουμε. Drago, χαίρομαι σηκώνεται. πάρα πολύ που ξαναγύρισε. Παίρνω τα στιλετάκια μου, παιδιά, Ναι. παίρνω τα μαχαιράκια μου και ορμάω τώρα να σώσω τον κόσμο. Πάμε. Εντάξει, Ναι. φεύγω στον πρώτο και έχουμε. 3 ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Γλιστράω, τι κάνω. Όχι, όπως πας από πάνω του. Με το ένα είναι τα παταγώδης αποτυχία, είναι τα θεαματικά λάθη. Τώρα εσύ όπως πηγαίνεις από πάνω του κάνεις κάτι τέτοια, αλλά αυτός όπως σφαδάζει δεν μπορείς να. Δεν μπορώ να πετύχεις. χτυπήσω Γιατί το- αυτός έχει και αυτός αγχωθεί και σφαδάζει για να το αποφύγει. Οπότε δεν το χτυπάω. Στέλιο. Με Υπάρχει μία. ένα που έχει χρύσα που είναι από πάνω, και άλλα 2 και μία στον αέρα.
Και αυτά ρουφάνε κόσμο. Ωραία. Ρίχνω μια ματιά στον Dragon να βεβαιωθώ αν είναι OK. Είναι OK και πάω σε έναν λουόμενο τέλος πάντων. Θα προσπαθήσω να τραβήξω το πλάσμα από πάνω του. Ρίχνω εγώ και έφερα 3. Τι είναι αυτό το τραπέζι. Άλλαξε, Ζάρη. Άλλαξε! Έχει αλλάξει 2 φορές. Άλλαξε χέρι. Ήθελα να το πω αυτό. Έχουμε συμφωνήσει με τον Άσταροθ να αλλάξουμε ζάρι. Απλά δώσαμε τα χέρια, κάναμε μία τομή και ανταλλάξαμε ενέργειες ζαριών. Έχω αλλάξει 3 ζάρια σήμερα. Δεν έχω φέρει πάνω από 0 με κανένα. Είσαι εκεί και πιάνει τον μπράτσο του. Δεν θα πιάσουμε αυτό το μεγάλο που δεν είναι ζυγιασμένο. Φαίνεται να πας ένα τέτοιο, πιάνει τον μπράτσο και είσαι έλα φίλε μην δει. Σε βοηθάω τώρα, εγώ σε βοηθάω! Δεν είστε ηθική στήριξη. Μπορείς να αντέξεις αυτό το ρούφιγμα. Η ρουφιχτερίδα, αυτή που είναι πάνω στον ουρανό, τη βλέπετε ότι συνειδητοποιεί τη μοναξιά της και φεύγει και επιστρέφει προς την τρύπα. Την προλαβαίνω! Για ρίξε. Ωραία, Eldritch Blast. Τι γάγρενα του. Όχι, ρουφιχτερίδα. Όχι, ρουφιχτερίδα. 20! Με το ζήσει! Καλά μαλάκι τι κάνεις εδώ! Eldritch Blast! Δεν θα πας πουθενά. Στη ζημιά. 2 και 1, 3 συν 6. 9. Την πετυχαίνεις και τη σκάς και πάνω στο τρόλ που πέφτει και αυτό κάτω. Και βλέπετε και από πάνω του καβαλάει ο μπάρμαν και τον καρφώνει στο λαιμό. Πίνω την τελευταία μουλιά και πετάω και το ποτήρι μέσα. Υπέροχο. Αυτή ήταν η τελευταία ή έχουμε κι άλλες? Είναι 2 σε κόσμο, αλλά βλέπετε ότι ο κόσμος της έχει ασχοληθεί ο όχλος μαζί τους και είναι όλα κομπλέ. Και σένα έρχεται, εντάξει, μην αγχώνεσαι. Χαλάρωσε, πάτερ. Εντάξει, αν είναι κάποιος κάτω, ρε παιδί μου, και έχει ρουφιτερίδα πάνω του, πάω να την κλωτσίσω από πάνω του. Έχει καταλαγιάσει η φάση. Ο κόσμος γύρω επιστρέφει σιγά σιγά στα τραπέζια. Ωραία, ωραία. Γυρνάω σε έναν γκαρσόνι. Ναι. Μπορώ τώρα να έχω το μενού. Σαν να μην έγινε τίποτα. Συγγνώμη, ωραία, μενού εσύ θα φάμε, εννοείται, μισό λεπτάκι, ποιος είναι ο υπεύθυνος εδώ? Ποιος είναι αυτός που έχει το μαγαζί? Του φέρουμε το υγειονομικό. Ο μπάρμαν, μπορώ να του μιλήσω? Ναι, εννοείται. Είναι σε κατάσταση να μιλήσει, εντάξει? Γεια σου φίλε μου, το όνομά σου θύμισε μου. Λέγομαι Μίτσα Κλάς 86. Μίτσα Κλάς 86. Μίτσα Κλάς 86. Τα ονόματα των πλασμάτων που συναντάνε είναι ονόματα από commenters από κάτω. Αφήστε μας σχόλια και μπορεί να βάλω το όνομά σας σε κάποιον από τους μελλοντικούς χαρακτήρες. Θα σε φωνάζω Μίτς. Μίτς. Έλα. Τι διάολο, γιατί αυτό το πηγάδι είναι ανοιχτό, γιατί έχει πρόσβαση σε τέρατα και τέλος πάντων γιατί δεν το κλείνετε? Είναι κίνδυνος για τους πολίτες. Μην ανησυχείς. Είναι μέρος της τέτοιας της έγλης του μπαρ. Το ξέρει ο κόσμος εδώ. Το να κινδυνεύετε να πεθάνετε, εννοείς? Ξένε, δεν γνωρίζεις τις συνήθειές μας εδώ στην πόλη. Γενικά το έχουμε. Δεν έχει... Συγγνώμη να ρωτήσω, τι είναι από κάτω? Η πόλη της Θεσσαλονίκιας είναι χτισμένη πάνω από ένα τεράστιο, πάνω σε ένα βουνό. Ναι. Και από κάτω έχει κατακόμβες, τέτοια αρχαία μυστικά, μαγεία και ούτω καθεξής, τέρατα. Και κάποιος μάγος είχε χτίσει εδώ το κάστρο του που ενωνόταν με κάτω. Κάποια στιγμή αυτό βυθίστηκε όλο μαζί μες στο έδαφος και έχει μείνει τρύπα. Εγώ γνωρίζω τίποτα για όλο αυτό, μου θυμίζει κάτι? Ναι, είναι πολύ φημισμένο. Όντως? Ναι, σαν πανδοχείο. Το είχαμε δει στο TripAdvisor πριν πάμε. Δηλαδή, ναι, μετά από όλα αυτά, ξέρω εγώ, εσείς αποφασίσατε να ασχοληθείτε με τον τουρισμό, ξέρω εγώ. Κάνουνε, εσύ, είναι η βουτιά μέρος του θεάματος. Δηλαδή, είναι κάτι που συμβαίνει εδώ. Είναι κάτι σαν να σε κυνηγάνε ταύροι που είχαμε πάει σε μια άλλη πόλη πριν από εδώ, θυμάσαι? Σαν bungee jumping. Στη Μαδρίτεα. Που τους κυνηγάνε κάτι ταύροι, Θεσσαλονίκια, εδώ σε κυνηγάνε τα τρόλ. Ξυστή, παιδιά, καθόμαστε πάλι στο τραπέζι μας. Θέλετε να κάνετε κάτι άλλο? Όχι. Θέλουμε να φάμε. Φτιάχνουμε τραπέζι, να σηκώνουμε καρέκλες. Μήπως θα κατεβαίναμε κάτω? Να φάμε πρώτα. Το είπα ότι ήθελα να κατέβω. Τώρα θα βλέπεις ότι... Ένας τροφαντός κύριος σας προσεγγίζει. Χαϊδεύει το μουστάκι του και σας βγάζει το καπέλο. Γεια σας. Γεια σου, ξένοι. Σε μένα μιλάει. Γεια σας, ξένοι. Φαίνεστε ότι είστε τυχοδιώκτες. Η αλήθεια. Λέγομαι Τόλης Ζανετσούκεν. Ζανετσούκεν. Τόλης Ζανετσούκεν Βοσκοπούλεν. Είστε πράγματι τυχοδιώκτες? Η αλήθεια είναι πως ναι. Εγώ θα πω ναι. Εγώ θα απαντήσω για άλλους μας και θα πω ναι. Έχω διώξει όλους τους τείχους που βρέθηκαν μπροστά μου. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς, επαγγέλωμαι μάγειρας. Θέλω να ξέρετε ότι οι τυχοδιώκτες χαίρουν μεγάλης εκτίμησης στην πόλη μας. Είμαι τυχοδιώκτης. Είμαστε τυχοδιώκτες όλοι. Είμαστε καλοί. Εγώ είμαι ο πιο τυχοδιώκτης από τους τυχοδιώκτες. Με εντυπωσίασε ο τρόπος που διαχειριστήκατε γενικά την κατάσταση. Α, ναι.
Εσύ δεν πρόσεχα τι έκανα, αλλά. Έκανε και αυτό. Είχα πίστη εγώ, είχα πίστη. Κατά βάση είχα πίστη. Μέσωσε. Χρειάζομαι τη βοήθειά σας. Πες μου πάλι, ατσατσούκεν, πώς το λένε. Τόλις. Ζανετσούκεν. Ζανετσούκεν. Είναι το γνωστό Ζανετσουκέων. Ένας καλός μου φίλος. Σαν κίνηση από το Street Fighter. Είναι από την Κρήτη. Είναι από την Κρήτη. Ένας καλός μου φίλος έχει εξαφανιστεί. Έχει Και με την πρόσφατη αύξηση των κρουσμάτων βίας μεταξύ συμμοριών στην πόλη, θεωρώ πως χρειάζομαι τη βοήθειά σας για να τον βρω. Όλο και καλύτερη γίνεται αυτή η πόλη. Συγγνώμη, τι εννοείτε, υπάρχει η πόλη, ας πούμε, κάνουν κουμάντο οι συμμορίες? Όχι, ευτυχώς ακόμη όχι. Έχουμε μια πολύ ισχυρή χωροφυλακή. Αλλά παρόλα αυτά, τον τελευταίο καιρό μεταξύ των Ζένταυρων και των Ξάνθαρων. Αυτές οι δύο συμμορίες. Ρε τους αλήτες, πού έχουμε φτάσει πλέον. Και αισθάνεστε ότι αυτή η απαγωγή έχει γίνει. Φοβάμαι ότι επειδή χτες βράδυ είχαμε βγει με το φίλο μου, το Σουγκαράκι Ζαχαρούλη. Πολύ καλό παιδί. Σουγκαράκι Ζαχαρούλη. Σουγκαράκι. Όχι, Σουγκαράκι. Σουγκαράκι Ζαχαρούλη. Εξαιρετικό παιδί, αλλά δεν είναι το κοφτερότερο για τα γάνη. Οκ. Δεν κρίνουμε. Πίναμε στο σουφλισμένο Δράκο στο λιμάνι και ξέρετε τώρα στις αποβάθρες εκεί υπάρχουν λίγο πιο έντονο το κακοποιό στοιχείο. Ναι. Το βράδυ εγώ έφυγα νωρίς, γύρισα σπίτι νωρίς και πριν από λίγο, και έμεινε αυτός εκεί να πιει. Πριν από λίγο η γυναίκα του ήρθε και με βρήκε εδώ και μου είπε ότι δεν τον έχει, δεν επέστρεψε ποτέ χθες βράδυ. Άρα. Στη διαδρομή λοιπόν έχει γίνει κάτι. Ή στο σουβλισμένο Δράκο, στο λιμάνι. Τι επαγγέλει το Σουγκαράκι Ζαχαρούλης? Εισοδηματίας. Έχει ακινητά. Είναι Λόρδος. Τι είναι, Λόρδος. Ευγενής. Είναι πολύ ωραίο. Είναι ένας πολύ όμορφος τριαντάρης, έχει σγουρά κόκκινα μαλλιά και φοράει πάντα στο λαιμό. Δεν είναι εύκολο να τον πετύχετε. Φοράει πάντα ένα πολύ κιτς, τεράστιο κολλιέ με πράσινες πέρλες και την ανάγλυφη μορφή ενός μονόκερου. Είναι έτσι τεράστιο. Αυτή είναι η μόδα τώρα. Άρα η τελευταία φορά που τον είδατε ήταν φεύγοντας από το σουβλισμένο Δράκο. Φεύγοντας από το σουβλισμένο Δράκο, χτες βράδυ. Φεύγοντας από το σουβλισμένο Δράκο. Το φαντάστηκα. Χτες βράδυ στις 9. Στις 9. Άλλος τον έχει δει? Τον είδε άλλος μετά από αυτή την ώρα? Έχετε μιλήσει με κάποιον από εκεί? Αυτός που μιλάει, πώς λέγεται? Δεν έχω πάει. Ελπίζω ότι θα το αναθέτω σε εσάς. Ξέρετε τι, εννοείται ότι είμαστε πρόθυμοι να σας βοηθήσουμε. Θα θέλαμε όμως λίγο να συζητήσουμε τα διαδικαστικά. Ναι. Είναι λίγο άχαρο. Εγώ είμαι συγγραφέας. Μάλιστα. Αλλά μπορώ να σας προσφέρω 100 gold χρυσά νομίσματα κατά άτομο, από τα οποία τα 10 μπροστά. Ναι, πολύ καλό για να είναι αλήθεια. Ίσως σας προσευχηθούμε να είναι εντάξει. Ποιος έρχεται και δίνει 100 GP ανακεφάλι με τα 10 μπροστά και είναι συγγραφέας? Σε τι, θα μου πεις, είναι φανταστικός κόσμος. Βεβαίως. Βλέπω τον Άσταρο, θέλω να το σκέφτεται. Βεβαίως, όχι καθόλου το σκέφτομαι. Όχι, είναι. Απλά δεν μπορούσα να μιλήσω από το σοκ. Ναι. Βγάζει και σας δίνει από ένα πουγκάκι που ανοίγετε και βλέπετε ότι όντως έχει 10 χρυσά νομίσματα μέσα. Κουβαλούσε μαζί του δηλαδή 40. Ναι. Άνετος ο κύριος, Και μετά θα μας δώσει από 100. Quest accepted. Συγγνώμη, ήθελα να πω θα σας βοηθήσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, φίλοι μου. Εγώ θα είμαι εδώ γενικά. Μένω σε ένα δωμάτιο, έχω νοικιάσει ένα δωμάτιο στο πανδοχείο. Ναι, το όνομά σας? Δεν είστε ντόπιος? Τόλις Ζανετσούκεν. Το Σουγκαράκι Ζαχαρούλη, από πότε τον ξέρεις? Είμαστε φίλοι χρόνια. Ήξερες αν έχει μπλεξίματα? Πολύ δυσκολεύομαι να φανταστώ κάποιον να τον αντιπαθεί. Είναι πραγματικά λυκύτατο παιδί. Δηλαδή ούτε εμπλέκεται με την πολιτική, ούτε. Δηλαδή είναι πολύ παράξενο. Ίσως να είναι κάποιος που έχει αίσθηση του στυλ. Και είναι το μεταγιόν το πράσινο εκεί που έχεις κάτι αντιπαράταμπας. Θα μπορούσε. Μου κάνει εντύπωση ότι εξαφανίστηκε εντελώς ο ίδιος. Ναι. Και δεν είναι. Και όχι μόνο το περιλέμιο. Ρίξουμε ένα μικρό υπνάκο πριν ξεκινήσουμε μια ωρίτσα. Ναι, να φάμε, να αράξουμε μια ωρίτσα. Τώρα με πίνουμε, ξεκουραζόμαστε. Σου φέρνει το μενού. Επιτέλους. Επιτέλους. Έχει σπεσιαλιτέ, χοιρινό κότσι. Χοιρινό κότσι. Θέλω, πιάσε μία. Πατάτες. Τι θέλετε, πατάτες, ρύζι, μακαρόνια. Να ρωτήσω κάτι, έχει μπάμιες? Και βγαίνει ο Δημήτρης με το μπλοκάκι. Λοιπόν, το κείμενο της Βρανάτου. Το κείμενο της Βρανάτου. Κάτι πιο εκλεκτό. Ντοματοκεφτέδες, κολοκυθο. Ντοματοκόλλοκυθο. Απάκι έχει. Θέλω και απάκι. Φίλοι μου,
Νόμιζα δεν υπάρχει άλλος δρόμος, πρέπει να πάμε στο σουβλιστό δράκο. Σουβλισμένο. Σουβλισμένο δράκο, γιατί το σουβλιστός είναι ο ανταγωνισμός. Να αναφέρω εδώ πέρα ότι στο ξεκούρασμα που κάνουμε, βάζω τη στολή εξόδου που έχω, τα ωραία ρούχα, τα καλά, τα επίσημα, κανελίτσα, τσέπες για να μυρίζω, να φρεσκαριστώ και βγαίνουμε. Φεύγετε για σουβλισμένο δράκο. Σουβλισμένο δράκο. Και εδώ το επόμενο επεισόδιο. Όχι ρε φίλε, τώρα δω στο σουβλισμένο δράκο. Πάνω στο καλύτερο πάντα. Ευχαριστούμε τα παιδιά που ήταν πίσω από τις κάμερες, ευχαριστούμε τον Κωνσταντίνο Γρηγορακάκη, ευχαριστούμε τη Walt και όλους τους αγαπημένους μας υποστηρικτές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, σας ευχαριστούμε. We're back. Και μην ξεχνάτε να μπείτε στο nerdula.net για να πάρετε και κόμιξ, φοβερά κόμιξ, Μυθομάχο, Athens Dark, ξέρετε. Το merch. Ναι, το merch, φυσικά το merch, αλλά και Μυθομάχο. Και να στηρίξετε και το επεισόδιο, τη σεζόν, το project. Έχουμε και buy me a coffee. Buy me a coffee. Είμαι ακόμα με τον κουβά, δεν τον έβγαλε κανείς. Πήγε λίγο η Χρύσα να με βοηθήσει, λέω κανονικά είμαι με τον κουβά και λέω πάμε όλοι στο σουβλισμένο δράκο με τον κουβά. Έχει μείνει.